σήκωσε. Είπα πως πάνω σου πήγες στο μαχαίρι και πάνω στην καψερή σου τη μάρα. Κι ομολογώ πως παραΐθια πολύ και φαρμάκι. Ταγκόνι μου προδότης, ο γιος του γιού μου του ήρωα, πια σκοτώθηκε τυχαία. Για την πατρίδα δεν έπεσε. Για την πατρίδα μας. Και ποιος το βεβαίωσε πως ήταν ταγκόνι μου προδότης. Ο γιος του κυρία μου είναι. Ο Γιάννης σας. Αυτόν κουβαλάνε οι στρατιώτες στα αυτοκίνητα. Και πάλε γύρω στα χωριά να κοιτάνε. Δάγκωσε τη γλώσσα σου, κύριε Γιώργηρα. Ο άντρας μου δεν έφτιαχνε προδότες. Παλικάρι του ήταν. Και τίμιος. Σ' όλα του. Παλικάρια και τίμια παιδιά του κάνει. Πετράκι, τη φέτρα και ο Γιάννης μου ακόμα. Απ' τη μια παλικαριά ως την άλλη, τι, μισής πιθαμή. Μισό λογάκι πετάς και γίνεσαι παλικάρι τον εχθρό. Έξω από εδώ μέσα. Τον ένα τον έπαψα ήρωα. Τον άλλο ήρωα θα τον πάψω. Αν είναι ανάγκη και τούτη, η δεύτερη μου κόρη, ηρώισσα θα την θάψω. Όχι, εγώ θα πέσω πάνω στα δύο μου παιδιά. Κι ας μείνει η κορούλα μου. Τούτη θα ξαναφτιάξει το σπίτι μας. Και θα γεμίσει νέους ήρωες στο σπιτικό μου. Υπόθεση δική σου, κυρά μου. Μα όχι και να νομίζουν τα γόνι μου προδότης Καριώτη, Λέω να πάει ο καθένας στη δουλειά του. Άκουσα κι είπα. Καθαρό το φωτομέτωπο. Και κουράγιο, κυρά μου. Μπορεί να είναι ευθύνη. Τώρα καλή. Πολύς κόσμος εδώ. Δεν πάτε κυράδες μου στα σπίτια σας. Έχουμε και εμείς τις έγκυες μας. Σωστά τα λες. Μικρό είναι να κάνεις δυο παλικάρια. Να δαγκάσεις τη γλώσσα σου, κυρία Γιώργενα. Μάνα, ο πατέρας είναι αδριεμένος, κόρη μου. Γυναίκα! Εδώ είμαι, αφέντη μου. Δεν θα ανοίξετε κανενός να μπει στο σπίτι. Μήτε του γιου σου του ζωντανού, του κανακάρι σου. Παναγιά μου, αφέντη μου. Λογαριασμό στον εαυτό μου δίνω και στο Θεό. Είναι τούτες οι κουβέντες του πατέρα. Μάνα, σίγησε θα τρελαθώ. Σαν καρδιά μπήκαν στο στήθος μου τα λόγια του πατέρα σου. Τι να συμβαίνει. Λες, θα πρέπει να τρέξεις έξω. Ίσως μάθεις. Ποιος το μάνα μας το πει κατάμουτρα. Αδυσάριστα, εύκολα τα λένε. Μα είναι αληθινά τα λόγια της κυρίας Γιώργενας. Μάνα ντροπή. Έδωσε τη γλώσσα σου, κόρη μου. Εμένα η καρδιά μου δεν νιώθει ντροπή. Πάει να πει πως κάτι το ανεξήγητο συμβαίνει. Δεν λέω. Μα ο γιος μου, ο Γιάννης μου, είναι καθαρός σαν τον ουρανό. Μείνε εδώ να κοιτάξω. Δεν είμαι αδελφός, θα πηδούσα από τη μάντρα. Δεν θα ερχόταν μέρα μεσημέρι έξω πορτά. Παναγιά μου Δέσποινα, προφύλαξέ μας από την τροφή. Δεν είναι πιο μεγάλη τροφή από την προδοσία. Ποιος είναι καλέ? Α, του λόγου λένε εκεί. Παναγιά μου και να έχουμε καλό μήνυμα. Μέσα είναι η κορούλα σου. Πού να πάει? Την αφήνει ο πατέρας. Κορούλα μου, ώρα καλή. Καλώς την Εδηθιούλα. Άντε σαν Αγγελική. Είπα να περάσω να σας δω μια ματιά σήμερα. Γιατί εδώ που τα λέμε στεναχωρέθηκα. Ποτέ καλέ ξαδερφή από τις διαδόσεις, τα λόγια του κόσμου. Είπα λοιπόν, καλύτερα από δικού το στόμα παρά από εχθρού. Γιατί ο εχθρός εδώ που τα λέμε βάζει παλμάκι στη γλώσσα του και σε σφάζει με τα όλα. Είπα λοιπόν, συγκέντησα εγώ, θα το πω με γλυκά. Είσαι ευλογημένη και με τσάκισες, Παναγιά μου. Ήρθανε δύο παλικάρια από το πέρα από εδώ και διαδώσανε πως ήταν το Γιάννη σου, μέσα στο στρατιωτικό αυτοκίνητο. Δάγκωσε! Μη βιάζεσαι, ξαδέρφη. Ο άντρας μου τα εξήγησε όλα. Μου είπε λοιπόν ο άντρας μου, μπορεί να τον πιάσανε και τον πηγαίνουν για ανάπτυξη. Να, ας πούμε ήταν περαστικό. Πού τον πιάσανε το γιο μου! Πού να ξέρω. Εδώ που τα λέμε, άκουσα και λάλησα. Ο άντρας μου πάντα το καλό λέει. Ψάχνει το στόμα του. Ξάδερφος είναι όπως όλοι.
τα λέμε χρειάζεται καλοσύνη. Προδότης! Ο γιος μου προδότης! Ταξιαγγελική, μήπως πετάξεις κανένα παρήλογο, γιατί μ' αυτό σταυρό. Στάσου, ξαδέρφη, νιώθω τον πόνο σου. Προχτές ακόμα έχασες τον ήρωα του Πετράκη σου. Αλλά ψυχή μου, αν λύγησε στα βάσανα ο Γιάννης. Δεν λυγίζει ο αδελφός μου, είναι από σίδερο. Μεγάλο λόγο, μην πεις κορούλα μου. Και εδώ που τα λέμε ξαδέρφοι, δεν υπάρχει τίποτα το σίγουρο. Τον είδανε, λέει, να σταματά το στρατιωτικό αυτοκίνητο στην πλατεία του Πέραμπολου. Κάπνιζε, λένε ο γιος σου. Τι πήγε να καθίσει ο ευλογημένος μπροστά σε τόσο κόσμο και έφυγε στα χάγια του. Αλλά εδώ που τα λέμε, πάω να πιστέψω τον άντρα. Έπρεπε όμως να σας τα πω. Είσαι λίγο αξίτιμη, ξαδέρφη, μα είναι χρέος. Τι να είναι, Τα ζώα! Να πάω να δω, μάνα! Να μείνεις εδώ που είσαι. Όταν θα φύγει, ξαδέρφη, θα κοιτάξουμε μαζί. το λες για να πηγαίνω. Όχι καμένη κι έτσι. Ό,τι είχα να πω το. Κουβέντα είπαμε. Τι, θα σου πούμε και το ευχαριστώ. Α, Τι είναι, α, τίποτα, θάρεψα. Να πάω να κοιτάξω, μάνα. Όχι, να μείνεις εδώ που είσαι. Κάθισε, ξαδέρφη. Ή... καλέ, εδώ είσαστε συγχυσμένες. Καλύτερα να πάω στη δουλειά μου. Δυσάρεστα είπα. Τι, κέρασμα θέλω. Μην είσαι υπερβολική. Κόρη μου, πάρε την ξαδέρφη πίσω από αυτά. Τότε, ώρα καλή και κουράγιο. Στο καλό. Να σε βλέπουμε, ξαδέρφη. Μη βγεις. Μίλησε όμως. Τι θέλεις. Να σε φιλήσω, μάνα! Έφυγες από τη φυλακή. Να έρθω κοντά, μάνα! Όχι. Θα σε δει ξαδέρφη. Όλοι στο χωριό σε λένε προδότη. Αλήθεια. Α, όχι. Δεν έχουνε άδικο. Τι! Έξω τέρας! Εγώ ήρωες γεννώ! Παιδιά προδότες δεν έχω! Έκαψες το γέρο σου πατέρα. Πήρε τα χωράφια για σένα θαρώ. Μαύρισες την αδερφή σου που απόμεινε. Κι ήρθες τώρα να σε φιλήσω. Που να καεί η ώρα που σε γέννησα. Μην κατάργεσαι, μάνα, κι αμαρτάνεις. Μη να αμαρτήσω, προδότη. Το πόνο της άλλης μανάς βλέπω μπρος μου. Φύγε τέρας. Εγώ με την πατρίδα σε γέννησα. Δεν σε γέννησα για τον εχθρό. Φύγε, γιατί θα φωνάξω τον χωριό να σε σκοτώσει. Σου σε ξυλωθώ κι εγώ που σε γέννησα. Εσέ το τέρας. Μάνα! Δεν μπορώ να σου εξηγήσω. Δεν θέλω καμιά εξήγηση. Μήτε σε γέννησα. Μήτε σε μεγάλωσα. Φύγε. Φύγε, καταραμένε. Φύγε. Στο διάλο. Γεια, μάνα! Τώρα νιώθω τη μεγάλη μάνα αξιώτικα. Τι έχεις, μάνα? Παναγιά μου. Τίποτα. Ο αδερφός σου. Εδώ. Σίγαραψέ τον πια. Μονάχα ένα αδερφό είχες. Τον Πετράκη. Που πέσε στη μάχη για να γλιτώσουν οι άλλοι. Τούτος, ο δεύτερος, καταραμένο το όνομά του. Δεν υπήρξε ποτέ για μας. Ήρθε εδώ. Τούτος έρωτο. Ήρθε και μου το ομολόγησε. Ντροπή. Α, όχι. Πού πας? Θα το ξεκάβω. Θα του φυτέψω μια σφαίρα. Τον αδερφό σου. Δεν είναι αδερφός μου. Αφού πρώτα στον ατόμα του, αδερφός μου δεν είναι. Άσε το όπλο του πατέρα σου. Κείνος τον έπιασε. Κείνος έχει δικαίωμα να του πάρει τη ζωή. Ο πατέρας δεν ορκίστηκε. Κορούλα μου, είσαι αντάρτησα. Πατριώτησα. Αχ, Χριστέ μου, συγχώριο. Κλείσε το στόμα σου, μάνα, που ξέφυγε. Άκουσε, κόρη μου, μια πικραμένη μάνα. Εμένα, μην αγγίξεις απάνω στον αδερφό σου. Θα σε τρώει αργότερα ο καημός. Κείνος τον έπιασε. Κείνος έχει δικαίωμα να του πάρει τη ζωή. Μη εσύ κοντά στην αγκαλιά μου. Είμαστε εμείς γυναίκες. Πλαστήκαμε να αγαπούμε μόνο. Τα άλλα είναι δουλειά των ανδρών
Άσε με, κορίτσι μου. Δόξα σοι ο Θεός. Γυναίκα τόπλο μου. Αμέσως, πατέρα. Θεέ μου. Κι να πρωτοκλάψω. Σώσε μας, Κύριε. Μάνα! Φίλε καταραμένε. Θα σας σκοτώσει ο πατέρας. Εμένα! Ναι. Φύγε. Δεν φοβάμαι τέτοιο πατέρα. Ο πατέρας μου είναι παλικάρι. Λεβέντης ρε μάνα, να σου ζήσει. Φύγε, Γιάννη. Τρελάθηκες. Πατέρα, εδώ είναι πατέρα ο προδότης. Ποιος προδότης? Ο γιος σου, ο Γιάννης. Χαχα. Δώσε του τ' άλλον του φέκη κόρη μου. Του το ξεκαθάρισε το πέρα χωριό και το δικό μας από τους προδότες. Σου φάγε το γιο της καραποτιάς. Και τσιμουδιά. Μπορεί να έχουμε ιστορίες. Έκαμνε τον προδότη για να μάθει τους προδότες και να πει την ευκαιρία να τους ξεκάνει. Αδελφέ μου. Γεια μου. Λεβέντη μου. Φύγε, πρώτοι μας κατέβουν οι Εγγλέζοι. Γεια σας. Και να έχω το καμάρι. Εσύ αντάμωση. Στο καλό σπλάχνο μου. Στο καλό ήρω, αδελφέ μου. Φύγε Γιάννη. Λεβέντη μου. Για την πατρίδα. Για την ελευθεριά. Τι να σου στείλω, γιώτα μου. Τι να σου προποδίσω. Μίλαν σου στείλω σέπεται. Κι η δόνη μαρακιάζει. Και τα αρνιδρό μου δάκρυο θα λιώσει το ματσίνι. Μάνα! Πού είναι ο αδελφός μου? Τον φέρανε νεκρό. Αδελφέ μου! Χριστά μου μάτια! Λεβέντη της Κύπρου και της Λευτεριάς! Αγάπη μου, αδελφέ μου! Δεν το πιστεύω τα μάτια μου! Έφυγε Λεβέντης και γύρισε εξαπλωτός. Πώς! Πότε! Πού γίνανε όλα τούτα! Μιλήστε μου! Τον ψάχνω μια περίπου. Έμπαινε στο χωριό. Τον αρπάξανε εχθροί και το χτυπούσανε να μιλήσει. Πάνω στην πάρη να τους ξεφύγει από το ξύλο, κάποιος του φύτεψε τη σφαίρα στην πλάτη. Κάποιοι δικοί μας περνούσαν από εκεί και είπανε να τον κουβαλήσουν στο σπίτι. Οι περίπολες έφυγε. Δεν ξέρουμε νάνα. Και ο πατέρας το ξέρει! Δεν γύρισε ακόμα. Μάνα! Τι συλλογίζεσαι! Μίλησε! Δεν συλλογίζομαι, κορούλα μου. Ο νους μου σταμάτησε. Αυτό μας ήταν. Αυτό μας ο Θεός διάλεξε. Ο Θεός. Σάρτο το όνομά του. Τι να σου στείλω, γιώτα μου. Τι να σου προποδίσω. Μίλαν σου στείλω σέπεται. Κάνει ο πατέρας το πόδι ξαφνικά και του συμβεί τίποτε. Μάνα! Άκουσε τη γλώσσα σου. Μην κακομέρεις. Γιατί έτσι και έχουμε ιστορίες. Εδώ που φτάσαμε δεν έχει πιο κάτω. Πετράκης. Λένε πως δεν έχουν είδηση σου. Μα το νιώθω. Πως δεν υπάρχει πια. Η Φέδρα, η αδερφή σου, σκοτώθηκε στο βουνό. Ο Γιάννης μου, ο δεύτερος μου, νάτος εδώ. Απομείναμε τρεις. Πολλοί είμαστε. Η μισή. Ο γιος σου, το φανάρι μου. Πού είναι ο ήρωας? Πατέρα! Είναι μια φούχτα πεθαμένο κορμί πάνω στην τάβλα. Ήθελετε σκηνιά στο σπίτι μου. Άσε με κακούργε. Είσαι ο... Είναι ξεείμαι. Τιμημένα το έχω το μέτωπο.
νεαροί μας να συγκινείται εσείς με την προσπάθειά τους. Παρόλο που παράτυπα κάπως προχωρούμε σε κάποια κλήρωση, επειδή ο σκοπός είναι ιερός, επειδή τα παιδιά της Τερεσή στην προσπάθεια τους να αποκτήσουν κάποια στέγη η οποία να βοηθήσει στην δραστηριοποίηση, την περαιτέρω δραστηριοποίηση της νεολαίας, έχουμε κυκλοφορήσει το Λαγείο της Τερεσή, το οποίο αποκλειστικά σκοπό έχει την ενίσχυση του Ταμείου και σκοπός αποκλειστικός είναι η ανέγερση του εγκύματος της νεολαίας. Θα παρακαλούσαμε όσοι έχουν στα χέρια τους μητρώα στον Λαγείο, όπως θα παραδώσουμε στην Γραμματεία της Νεολαίας, για να μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε. Όχι. Ελπίζω, εάν υπάρχουν κάποιοι οποίοι μπορούν να ανοίξουν τον οβολό τους και να ενισχύσουν περαιτέρω από τα Λαγεία την προσπάθεια των νέων, θα είναι ευπρόσδεκτοι. Ο έτοιμος βουλευτής Λάρνακος κ. Ανδρέας Μαθηκολώνης κάνει την εισφορά των 50 λιρών για ενίσχυση του Ταμείου της Νεολαίας. Πιστεύω υπάρχουν και άλλοι οι οποίοι μπορούν να ακολουθήσουν το παράδειγμα του κ. Μαθηκολώνη. Αντιλαμβάνομαι έχουμε και άλλους αξιωματούχους. Ο κύριος Αυγουστής κάνει την εισφορά των 20 λιρών. Αντιλαμβάνομαι ο κύριος Κ. Ανδρέου κάτι σκέφτεται να προτείνει. Ο κύριος Ανδρέας Τσαγκαρίδης εισφέρει το ποσό των 20 λιρών. Ο κύριος Κύπρος Ανδρέου το ποσό των 30 λιρών. Δεν μπορώ να αμηνοποιήσω, εισφέρω το ποσό των 50 λιρών. Εκτός από την βοήθεια στα σκηνικά, ο κύριος Πανίκος Φιλίππου εισφέρει το ποσό των 20 λιρών. Δεν ακούσαμε ορμηθιώτες. Ο κύριος Καλιξιώνης το ποσό των 20 λιρών. Ο κύριος Τσαγκαρίδης το ποσό των 20 λιρών. Ο κύριος Δεόφιλος, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου, 20 λίρες. Ο κύριος Γιοργαράκης δεν ακούστηκε. Εισφέρει το ποσό των 50 λιρών ο προπονητής της ομάδας του. Επειδή με χτυπά το φως του βίντεο δεν μπορώ να κοιτάξω προς τα κάτω από πίσω, δεν υπάρχει καμιά φορά. Ποιος? Ο Παναγιώτης Βαρνάβα το ποσό των 20 λιρών. Παναγιώτης Φιλίππου, με συγχωρείτε. Ναι, κάτι ακούγεται για τον πρόεδρο του ΑΣΟ. Τα εθνικόφρονα σωματεία, ο ΑΣΟ, τι έχει να εισφέρει για την ενίσχυση της νεολαίας? Δεν άκουσα τον κύριο πρόεδρο. 50 λίρες στο Διοικητικό Συμβούλιο του ΑΣΟ. Ο κύριος Πανίκος Θεοδόρου, πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου Ζήνωνας Λάρνακος, το ποσό των 20 λιρών. Έχει υποχρέωση ο Ζήνωνας προς τον ΑΣΟ. Ο κύριος Αντώνης Βαρνάβα,
Αντωνίου εισφέρει το ποσό των 20 λιρών και τα φωτιστικά τα οποία είχαμε στο θεατρικό. Φυσικά πρέπει να υπάρχουν και απόντες στην απόψινή εκδήλωση για τους οποίους θα υπάρχει ανοιχτός κατάλογος εισφορών για ενίσχυση του Ταμείου του ΔΕΔΙΣΗ. Ο κύριος Γιάννος Νικόλας Ιάκωβος Κυριάκος Νικόλα μεταπολιτής αυτοκινήτων από την Λάρνακα εισφέρει το ποσό των 20 λιρών. Πέραν από την βοήθεια του προς την ΔΕΔΙΣΗ, ο Κυριάκος Χριστοφόρου ακούω έχει να εισφέρει το ποσό των 20 λιρών. 100 λίρες από τον Κυριάκο. Εισφέρει 20 λίρες για ενίσχυση του Ταμείου του ΔΕΔΙΣΗ. Ο κύριος Αγγελέας Κωνσταντίνου και τον ευχαριστούμε εισφέρει το ποσό των 100 λιρών για ενίσχυση του Ταμείου. Έχουν τελειώσει οι εισφορές προς το Ταμείο της ΔΕΔΙΣΗ που όπως αναφέραμε προηγούμενα θα υπάρχει ανοιχτός κατάλογος εισφορών και από άλλους οι οποίοι είναι απόντες απόψε. Εκ μέρους της ΔΕΔΙΣΗ Ορμητιάς εκφράζω τις ευχαριστίες της ΔΕΔΙΣΗ προς τους εισφορείς και προς όλους σας όσους εκτιμήσετε με την παρουσία σας στην απόψινή εκδήλωση και σας υποσχόμεθα ότι αυτά τα οποία προσφέρετε προς την ΔΕΔΙΣΗ δεν θα πάνε χαμένα. Σας ευχαριστούμε, προχωρούμε στην κλήρωση. Είναι ο ρυθμός 474 και κερδίζει ένα αρνί. Είναι προσφορά του κυρίου Κόκκου Κυπρί το αρνί και όποιος είναι ο τυχερός με τον αριθμό 474 παρακαλείται ο τυχερός είναι ο πρόεδρος του Ζήνονα. Θα επικοινωνήσουμε μαζί σου. Ο πρόεδρος του Ζήνονα κάνει δώρο το δώρο που έχει κερδίσει προς την νεολαία. Είναι υποχρεωμένη και τον ευχαριστούμε. Είναι υποχρεωμένη να εξακριβώσει το δώρο. Το χαρίζει στην ΔΕΔΙΣΗ και η ΔΕΔΙΣΗ είναι υποχρεωμένη να το ξανακληρώσει και να το χαρίσει με τη σειρά της σε νέων τυχερών. Ο αριθμός είναι 1150. Αφού απέτηση όλων είναι να μείνει δώρο στην ΔΕΔΙΣΗ, σας ευχαριστούμε για να γιορτάσει η ΔΕΔΙΣΗ. Τώρα όλοι μαζί αξάλλουμε τον εθνικό ύμνο. Ευχαριστώ την ΔΕΔΙΣΗ για τα λουλούδια που μου προσφέρει και τους υπόσχομαι και τους διαβεβαιώ και
να ομολογήσω στην Ερυσή ότι ήταν καλύτεροι από εμάς που ανεβάσαμε πριν κάποια χρόνια το θέατρο που είδατε. Δεν εννοώ ότι ήταν καλύτεροι από εμάς και δυστυχώς ότι προσωπικά δεν είναι δίπλα. Ας να ευχαριστούμε τον